Με τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο άρχισε να εκδηλώνεται μια διαδικασία η οποία έκτοτε δεν σταμάτησε. Κανένας δεν πρόσεξε ότι στο τέλος οι άνθρωποι επέστρεφαν βουβοί από το πεδίο της μάχης. Όχι πιο πλούσιοι, αλλά πιο φτωχοί σε κοινοποιήσιμη εμπειρία. Και δεν είναι περίεργο, γιατί ποτέ εμπειρίες δεν διαψεύστηκαν πιο ριζικά από όσο διέψευσαν τις στρατηγικές εμπειρίες ο πόλεμος τακτικής, τις οικονομικές εμπειρίες ο πληθωρισμός, τις σωματικές εμπειρίες ο μηχανικός πόλεμος, τις ηθικές εμπειρίες αυτοί που κατέχουν την εξουσία. Μια γενιά που ακόμα πήγαινε στο σχολείο με τη δημόσια άμαξα, τώρα στάθηκε κάτω από τον ανοιχτό ουρανό, σε ένα τοπίο όπου τίποτα δεν είχε μείνει αμετάβλητο εκτός από τα σύννεφα και κάτω από αυτά, σε ένα δυναμικό πεδίο ρευμάτων καταστροφής και εκρήξεων, το μικροσκοπικό και εύθραυστο ανθρώπινο σώμα. Βάλτερ Μπενιάμιν. Στο «Εάν αυτό είναι ο άνθρωπος», το βιβλίο που ο Πρίμο Λέβη καταγράφει τη μαρτυρία του για τα λάγκερ του Auschwitz και στο οποίο αναφερθήκαμε στις δύο προηγούμενες εκπομπές, η πιο ανατριχιαστική σκηνή είναι η τελευταία. Οι Ναζί έχουν εκενώσει το στρατόπεδο και οι λίγοι άρρωστοι που εγκαταλείφθηκαν να πεθάνουν μες στο απόλυτο κρύο βγαίνουν από τα παραπήγματα και σέρνονται ψάχνοντας φωτιά και τροφή. Θερισμένοι από τη δυσεντερία και απονεκρωμένοι μέσα τους, λερώνουν αδιάφορα καθώς βαδίζουν το χιόνι. Η σκηνή δεν έχει τίποτα το έντονα δραματικό. Λουτρά, σωρούς από δόντια και μαλλιά, καπνό κρεματορίων. Όμως μπορεί κανείς να δολοφονηθεί χωρίς να συντριβεί η αξιοπρέπειά του. Ακόμα και η φρίκη δεν παραβιάζει το όριο θράψεως. Ενώ το λερό χιόνι, λερωμένο από ανθρώπους που αφοδεύουν περπατώντας σαν νεκροζώντανοι, αντανακλά τη συντετριμμένη αξιοπρέπεια. Συνέβη, άρα, επιμένει ο Λέβη, μπορεί να ξανασυμβεί. Σε ποια κλίμακα όμως? Θα εκτυλιχθεί ακαριαία τερατώδηση σκηνή, εκτός του συνήθους ηθικού φάσματος, κατακεραυνώνοντάς μας με το πλήρες μέγεθός της, ή τέτοιες καταβαραθρώσεις της ανθρώπινης ουσίας αποτελούν στην αρχή, όσο ακόμη το φιλμ τυλίγεται στην μπομπίνα θα λέγαμε,
τερατώδεις μεγεθύνσεις άλλων παραμικρών πτώσεων. Σαν να φωτίζαμε υπογωνίαν και προς τα πάνω με προβολέα ένα μικροσκοπικό αντικείμενο. Και αυτό να έριγνε στον απέναντι τοίχο υπερμεγέθη σκιά που θα αποκτήσει σάρκα και οστά στο εγγύς μέλλον. Ναι, μπορεί απ' τη μια όψη της, γιατί η άλλη απαιτεί ένα έσχατο άλμα εκτός ηθικότητας, η τερατώδης πρακτική, η προφανώς πέραν πάσης αμφιβολίας απογυμνωμένη απονομιμότητα, να είναι μια αποδεκτή, οριακά έστω πρακτική, προβεβλημένη στον κόσμο του μέλλοντος. Μια οριακά έστω ανεκτή παραβίαση του αμετάθετου, ίδιου για κάθε άνθρωπο ορίο αξιοπρέπειας. Πέρα από το οποίο καμιά πρακτική δεν νομιμοποιείται. Πέρα από το οποίο, ακόμα και αν βρεθεί πρόσχημα, η τυπική νομιμότητα που απορρέει είναι ψευδής. Στις δύο γωνίες, ένθεν και ένθεν της εξόδου της πολυκατοικίας μου, υπάρχουν κάδοι απορριμμάτων, έτσι ώστε να προκύπτει εν συνόλο μια παροδία δραχμής. Και ποτέ, τους τελευταίους μήνες, δεν βγήκα, χωρίς να δω κάποιον, να ψάχνει στα σκουπίδια. Μόνος του ή ως μέλος αγήματος, που προωθείται από κάδο σε κάδο, μαζεύοντας οτιδήποτε μεταλλικό και συσσωρεύοντας τα ευρήματα σε ένα σαραβαλιασμένο καρότσι. Τα αγήματα τα συγκροτούν συνήθως αλλοδαποί, που είναι εξορισμού νεαροί. Οι μοναχικοί ρακοσυλλέκτες είναι θλιβερότερη εικόνα, γιατί δεν δίνουν καν την εντύπωση ότι έχουν επινοήσει κάποια μορφή βιοπορισμού και επιπλέον είναι αρκετά συχνά γέροι. Ο βιολογικός ρατσισμός, που καλλιεργήθηκε στα εργαστήρια των διαφημιστικών εταιριών και διαχύθηκε μέσω του lifestyle παντού, είναι ο αληθινός λόγος που περικόπτονται οι συντάξεις. Και μοιραία θα συμπυκνωνόταν κάποια στιγμή στην εικόνα του άστεγου, εγκαταλελειμμένου γερόντιου, του αχρίαστου πια. Η εξέλιξη έγκυται στο ότι, σαν σε πείμα του Έλιοτ, τα γερόντια αυτά είναι ολοένα μικρότερης ηλικίας. Οι μακροχρόνια άνεργοι, οι αχρίαστοι άστεγοι, ολοένα περισσότεροι, στηβάζονται στις εισόδους και στα παγκάκια. Αργά τη νύχτα που ξαναβγαίνω, δεν υπάρχει ψυχή. Μόνο τα σκουπίδια είναι σκορπισμένα έξω από τους κάδους
ανάμεικτα με τα κυτρινισμένα φύλλα που συσσωρεύονται καθημερινά, και αυτό το ανακάτεμα κρατάει, ας το πούμε έτσι, από τα συμβεβικότα της κάθε μέρας, το σχήμα της. Ξεκινώντας για τη δουλειά μου, στρίβω αριστερά, έπειτα δεξιά, σαν να σχεδιάζω αντιμνημονιακό μέτωπο. Και βγαίνω από το πλάι στο Αρχαιολογικό Μουσείο. Μπορώ, αν θέλω, να δω, περνώντας την πύλη της Βασιλέως Ηρακλείου, τους Φοίνικες με φόντο το ηλιοβασίλεμα. Αλλά αυτά είναι για τους τουρίστες, είναι τοπίο. Ο ντόπιος, με τόσα στο νου του, βασίζεται κυρίως στην περιφερική του όραση. Εξού, και αν κινηθεί ανάποδα, το πεδίο του Άρεως θα το αντιληφθεί από τη δροσιά που υλοποιείται για μια στιγμή κάπου πλάι του ενώ περπατάει σκοτισμένος. Και η περιφερική όραση συλλαμβάνει σιλουέτες. Ένα-δύο πρεζόνια στα χορτάρια, σαν προανάκρουσμα, που γύρω τους παίζουν παιδιά, κάποια μεσόκοπη που κάθεται και μιλάει στο κινητό της σε άγνωστη γλώσσα, μάλλον βουλγάρικα, κάποιο μικροπολιτή που τρέχει κυνηγημένος. Έπειτα, όπως η δροσιά από το πάρκο, έρχεται η οξία οσμίου ρητηρίου. Βρίσκομαι στη διασταύρωση το Σίτσα και Πατησίων. Και η μόνη ρεαλιστική περιγραφή που διάβασα κάποτε για αυτό το σημείο ήταν λίγη στίχη του Δάντη από την κόλαση. Είδα γυμνές ψυχές, πολλά κοπάδια, απελπισμένες γοερά να κλαίνε, που το καθένα λες κι είχε άλλο νόμο. Ανάσκελα ήταν μερικές στο χώμα, όλες μαζί συναθροισμένες άλλες, και δίχως τελειωμού άλλες περπατώντας. Ξεκούραση δεν είχε η λιτανία των θλιβερών χεριών. Η βασική πιάτσα για πρέζα είναι εδώ, γύρω από το Συμβολικό Πολυτεχνείο. Και εδώ είναι εν τέλει είσοδος σε ένα κόσμο συσκοτισμένο, ολισθηρό, κατηφορικό, ως την πλατεία Ομονίας και χαμηλότερα ακόμη, στα γύρω στενά. Ένα κόσμο αποθήκη και αμπάρι, που σφραγίζεται με διακηρύξεις αρχών και υγειονομικά διατάγματα, όπως η ένοχη συνείδηση αποθείται με το ποτό. Ξυπνάς με hangover εντούτοις. Βαδίζω στην Πατησίων και είναι Χριστούγεννα. Και ψηλά, πάνω από τους ναρκωμανείς που παραπέουν, παρατημένοι στη μοίρα τους και στο περιφρουρημένο πρεζεμπόριο, γιατί ένα στενό πιο πάνω ακουμπάνε στις ασπίδες τους με τη ράχη στραμμένη ηρωική άνδρα στον ΜΑΤ, φέγγουνε καμπανούλες και γκί. Ο Δήμος έχει στολίσει για τα Χριστούγεννα. Και αυτά τα φωτάκια αντανακλώνται γιορταστικά και χαρούμενα στις βιτρίνες των μαγαζιών που προσπερνάω. Ο υπάλληλος ή ο ιδιοκτήτης στέκεται στην πόρτα και βαράει μύγες, με φόντο επιγραφές. Ξεπουλάμε, αδειάστε μας. Έκπτωση 70%. Ό,τι πάρετε, 5 ευρώ. Δεν μπαίνει κανένας. Στο βάθος είναι η Αιώλου, που φωταγωγείται για μια στιγμή και ο πατέρας μου αγοράζει επιτέλους το πιστόλι με θήκη και λευκή σκαλιστή λαβή, σαν γι' αυτό του Τζιμάνταμς για τα Χριστούγεννα. Φωταγωγείται και έπειτα σβήνει με στο παρόν της. Στην πλατεία Ομονίας, ο πλούσιος ψυχικός μου κόσμος αξίζει πια 1 ευρώ φιλαράκι. Και από το παράθυρο του γραφείου μου, στην Αγίου Κωνσταντίνου, 3 στενά πιο πέρα από εκεί όπου πρωτοέπιασα πριν 30 χρόνια την ίδια δουλειά, ακούω κάποιον που έδιραν χρυσαυγίτες και έχει μείνει σοριασμένο στο πεζοδρόμιο, να φωνάζει κάθε τόσο σε πρώτο ενικό. Αυτό πονάει. Αυτό πονάει. Στοιχεία για την αγορά χαλκού. Τα συνέλεξε και τα παρουσίασε ο Γιώργος Κοροπούλης.